Μπράβο ρε παιδιά. Χιονάει, χιονάει εδώ πάνω. Εντάξει, φαντάσου. Λίγο έμεινε, λίγο. Στάση για φαγητό. Ο Νικηφόρος μας αμπουκιάζει. Εμείς που πάμε ρε παιδιά. Ασάκι, θέλατε. Για πάρτε το. Ασάκι, Σιγά τέτοιο. Ωραίο. Και δεξιά κάποιος. Ή ο Θάνος ή ο... Πού πάμε? Εκδρομή! Τι εκδρομή ρε, στην κορφή πάμε. Εκδρομή. Κάνει και ήχο. Ναι ρε. Αγγέλα, εκεί στα 4 χέρια και έτσι. Τρέχα, τρέχα, πάμε. Έτσι το έκανα κι εγώ. Έτσι. Εκεί τρέξε, τρέξε, μη σε νοιάζει. Προσπέρασε τρελή. Φτάσαμε κορυφή, τα ηγέτου. Εμείς εδώ σήμερα. Εδώ δεν μπορούμε να βγάλουμε. Εσύ είσαι τέτοιος ρε, είσαι ωραίος, γιατί είσαι κοιτά. Πάμε, πάμε. Τρενάκι. Παιδιά, φτάσαμε στην κορυφή. Σήμερα στις 8 Γενάρη. Καλό χρόνο να έχουμε. Είδαμε την ταηγέτησα. Έτσι, καλά. Μα αφού εδώ είναι. Επιστροφή. Κάντο, κάντο. Επικίνδυνο. Μια σαλάδα.
ρε σύννεφο, δεν είναι λες και το έχουν κόψει έτσι. Ναι. Ρε, απέναντι ο Πάρνουνα.